σας! Σας καλωσορίζουμε στο Πάνος and André. Όλα καλά. σπίτι δουλειά, εδώ ναι, γι' αυτό σας καλωσορίζουμε στο νέο επεισόδιο του Πάνος and André. Αλλά αυτή τη φράση δεν έχει θέμα. Ακούσετε το τραγούδι του Πάνος and André. Το θέμα είναι το τραγούδι, αν ξέρεις. Ναι, δεν είναι θέμα ακριβώς. Ό,τι πεις. Okay. Λοιπόν, ξεκινήσουμε από μένα σε μια... Πώς να Σε μια φάση του ροκ. Μα μπορεί να έχει κιθάρα. Πώς θα είναι ροκ. Εντάξει, ας το πούμε με λόγια τώρα. Καλά. Αρχίζω εγώ. Πάμε. Να ξέρετε λίγο ότι αυτός είναι δικός μας συνδυασμός και το κάνουμε για πλάκα. Το τραγούδι. Είμαστε ο Πάνος and André και σας λέμε όλοι ναι, ναι, ναι. Σας λέμε το ανέκδοτά μας και γελάμε με την καρδιά μας. Όποιος μας παρακολουθεί θα ξετρελαθεί. Ναι, έχει ξετρελαθεί. Θη, πες μου εσύ γιατί. Ωραία. Τώρα πάμε στο λαϊκό Στη λαϊκέτωση που, από τον Αντρέ. που αναγκάζομαι και λέω το λαϊκό. Δεν είμαι εγώ του λαϊκού, αλλά θα αναγκαστώ να το πω για το Πάνος and André. Για γέλιο. Λοιπόν, είμαστε ο Πάνος and André και σας λέμε όλο ναι, ναι, ναι. Σας λέμε τα ανέκδοτά μας και γελάμε με την καρδιά μας. Όποιος μας παρακολουθεί θα έχει ξετρελαθεί. Ναι, έχει ξετρελαθεί. Θη. Πες μου εσύ γιατί. Ταραταταραταρατα. Τελειώσαμε. Βασικά δεν ήταν λαϊκό, ήταν λαϊκό ροκ. Όχι, ούτε λαϊκό ροκ. Ήταν Ένα στυλ του ροκ. Ένα στυλ του λαϊκού, συγγνώμη. ένα στυλ του Αντρέ, βασικά, γιατί δεν ξέρω. Όπως και το πρώτο ήταν ένα στυλ του Πάνος και το δεύτερο ήταν ένα στυλ του Αντρέ. Και τώρα σας χαιρετάει και το Χάριμπο Κοκακόλα. Να το, γεια σας. Γεια σας. Χάριμπο. Γεια σας. Γεια σας, γεια σας. Γεια σας είπα!